στο Σύλλογο και δει στις γυναίκες για αυτή τη συμμετοχή όλων που συμμετέχουν από 5 χρονών μέχρι 85 μέχρι όσο μπορούν. Πραγματικά τους συγχαρητήρια. Και επειδή το θέμα ήταν για τη γυναίκα του 50, θα σας πω ένα γεγονός. Γύρω στο 1928 ήρθε ένας Γάλλος ερευνητής να δει πώς ζουν οι νομαδικοί λαοί, οι Σαρακατσάνοι και οι Βλάχοι. Αφού έκατσε κάπως ο καιρό μαζί τους, διαπίστωσε όταν πηγαίνανε από τα Χυμαντιά στα καλοκαιρινά, μπροστά πήγαινε η γυναίκα ζαλικωμένη, κράταγε κοιτάλογο, καβάλα ο άντρας και από πίσω όλοι οι άλλοι. Τα κατέγραψε όλα. Μετά από 20 χρόνια, γύρω στο 50, λέει θα ξαναπάω, λέει να δω ποιες είναι οι διαφορές. Αφού ξανάκατσε, λίγο πολύ τα πράγματα είναι το ίδιο, μόνο μια διαφορά είχε. Αντί η γυναίκα να κρατάει τάλογο και να είναι καβάλα ο άντρας, η γυναίκα ήταν καμιά 50 μέτρα μπροστά, ζαλικωμένη, πάλι μοναχή. Λέει ο Γάλλος, γιατί ρε Λεβέντες, λέει, τη γυναίκα την έχετε ξεκομμένη μπροστά. Κοίτα να δεις, παιδί μου, λέει. Τώρα μόλις τελείωσε ο πόλεμος, λέει, και δεν ξέρεις, μπορεί να σκάσει καμιά ανάρκα, λέει. Να μην πάει και τα παιδιά όλοι μαζί, λέει. Βέβαια τα πράγματα αλλάξανε. Σήμερα το θέλουν, δεν το θέλουν οι άντρες, κουμάντο κάνουν οι γυναίκες. Οι άντρες μόνο όταν είναι στο καφενείο μεταξύ τους εκεί κάνουν κουμάντο. Για να λέμε και τις αλήθειες. Όσον αφορά για τα αιτήματα, πραγματικά για το σύλλογο, 2.000 ευρώ θα τα έχουν για την επόμενη εκδήλωση ασυζητητή. Και για την επέκταση. Την επέκταση, αγαπητέ Γιώργο, από αύριο μπορείς να την ξεκινήσεις. Οπότε, και επειδή έβαλε και ένα αίτημα ο παπάς, και πρέπει να τα έχουμε καλά με τους παπάδες, είπα ξύλο, όσον αφορά για την εκκλησία, για τα παράθυρα, θα αντικαταστήσουμε και τα παράθυρα. Να είστε καλά, πάντα τέτοια, καλά να περάσετε και του χρόνου.